Devices, Coolers. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τη συναρμολόγηση της φιάλης με φίλτρο για ψύκτη νερού. Πρέπει σε ψύκτη που έχει φιάλη εμφιαλωμένο, το πρώτο πρέπει να κάνουμε να βάλουμε τη βαλβίδα σύνθεσης του εμφιαλωμένου. Αριστερά και πάνω βγαίνει η βαλβίδα. Από εκεί και πέρα στη φιάλη που θα βρούμε υπάρχει ένας πολύ απλός τρόπος σύνδεσης που αν κρατήσουμε τη συγκεκριμένη σειρά θα λειτουργήσει άψογα η φιάλη μας με το ψύκτη. Μας, το φίλτρο μας, η φιάλη μας, τη μία μέσα στην άλλη. Πώς και πώς θα κάνει σύνδεση. Ξεκινάμε, βγάζοντας τη μία φιάλη από την άλλη και τα υλικά, όπως είναι το φλωτέρ και το προφίλτρο της φιάλης. Η φιάλη που είναι μέσα στην μία μέσα στην άλλη, πρώτη φιάλη, είναι η κάτω ουσιαστικά φιάλη του συστήματος. Το πιο σημαντικό σε όλη αυτή τη συναρμολόγηση είναι η σωστή σύνδεση του φλωτέρ. Το φλωτέρ ρυθμίζει το σωστό κόψιμο του νερού μέσα στο ψύκτη. Ρυθμίζει να μην γίνονται διαρροές επί της ουσίας. Λοιπόν, έχουμε εδώ το παξιμάδι. Έχει μια μικρή λοξή κόμψη, η οποία αυτό το κόψιμο το λοξό μπαίνει μέσα στη φιάλη κάτω. Το λοξό μπαίνει κάτω. Δεύτερον, τσιμούχα. Η τσιμούχα αυτή είναι ουσιαστικά έξω από το φλωτέρ για να στεγανοποιήσει εδώ να μην έχουμε διαρροή. Πριν κάνουμε αυτή τη σύνδεση, τσεκάρουμε αυτό το παξιμάδι που κρατάει το φλωτέρ στη θέση του να είναι σωστά σφιγμένο. Και τέλος, το φλωτέρ να κινείται με άνεση πάνω και κάτω, είναι αυτό που αργότερα θα σταματήσει τη ροή στη φιάλη. Λοιπόν, πιάνουμε τη φιάλη, κρατάμε κόντρα το παξιμάδι, πνάμε και συνδέουμε. Προσπαθούμε να βάλουμε όσο γίνεται ίσια στην αρχή το φλωτέρ, γιατί όταν έχουμε πλαστικές βίδες κάπου, αν ξεκινήσει και πάει στραβά, θα χαλάσει τις βόλτες και δεν θα γίνει σωστή σύνδεση. Τραβάμε λίγο προς τα κάτω και βιδώνουμε ώστε το παξιμάδι μέσα να μένει στη θέση του και να βιδώσει. Είναι έτοιμο. Σφίγγουμε εδώ από τα φτάκια καλά το φλωτέρ στη θέση του. Είναι έτοιμο. Βάζουμε στο τζίκο. Πάμε να κάτσει ίσια. Εκεί. Συνδέουμε το στεφάνι σύνδεσης. Ουσιαστικά αυτό το στεφάνι συνδέει την κάτω μεριά της φιάλης που κρατάει το φιλτραρισμένο νερό με την πάνω. Εδώ. Όχι έτσι. Έτσι. Προχωράμε. Εδώ μέσα είναι το φίλτρο που κάνει τη δουλειά του καθαρισμού του νερού, το οποίο περιλαμβάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6 στάδια φίλτρανσης και εδώ υπάρχει και ένα ακόμα στάδιο φίλτρανσης, άρα 7 στάδια φίλτρανσης έχει αυτό το σύστημα. Βγάζουμε το φίλτρο από τη θέση του, το έχουμε εδώ στην πάει, ετοιμάζουμε το σύστημα προφίλτρανσης για να μπει στο άλλο μέρος της φιάλης. Εδώ τώρα μια μικρή λεπτομέρεια. Πρέπει να βάλουμε πρώτα το προφίλτρο και μετά το φίλτρο, γιατί μετά δεν θα μπορέσει να βιδώσει ένα μετάλλιο. Εδώ επίσης η τσιμούχα στιγανοποίησης πάει από κάτω. Πάει εδώ. Εδώ και εδώ. Ίσια στις βόλτες μας, μην πάει στραβά. Ίσια οι βόλτες, γιατί είναι πλαστικές. Εδώ δεν σφίγγουμε πολύ, γιατί μη σπάσουν οι βόλτες. Θέλουμε ίσα ίσα το σύστημα να κρατιέται στη θέση του. Εδώ μέσα, να στο δούμε λίγο, είναι κουμποτό. Και αυτό κουμποτό έχει ένα πανάκι πολυπροπυλενίου,
το οποίο καλό είναι στην αρχή την πρώτη εβδομάδα να μην μπει, να μπει αργότερα όταν θα πάρει το φίλτρο και θα ενεργοποιηθούν τα υλικά του ώστε να μην κρατάει και αέρα μέσα. Όταν θα το βάλετε στη θέση του, ανά 20 με 30 μέρες το βγάζετε, με πίεση νερού το ξεπλένετε, το τεινάζετε και το ξαναβάζετε. Αυτό μένει εδώ και κουμποτώ. Τέλος. Το φίλτρο. Στο φίλτρο περιλαμβάνεται μια τσιμούχα η οποία πρέπει να μπει στις βόλτες για να κάνει τη στεγανοποίηση ώστε το νερό της βρύσης αναγκαστικά να περνάει μέσα από το φίλτρο και να καθαρίζει. Μπαίνει στις κάτω βόλτες της πάνω φιάλης, βιδώνουμε πάντα ίσια και τέλος παίρνουμε τη φιάλη και τη σφίγγουμε αρκετά να σφίξει το φιλτράκι. Και συνδέεται με την υπόλοιπη φιάλη. Αυτό που μένει είναι να γεμίσουμε με νερό τη φιάλη και από πάνω να κλείσουμε με το καπάκι το σύστημα ώστε να μην αερίζεται. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε τόσο νερό όσο θα το πιούμε μέσα σε 1-2 μέρες για να είναι πάντα φρέσκο.